το 2023 είναι ένας πολύ σημαντικός σταθμός για το θεσμό των Χρυσών Σκούφων. Γιατί φέτος συμπληρώνει 30 χρόνια από την δράση του και την παρέμβασή του στα γαστρονομικά πράγματα της Ελλάδας. Πραγματικά βοήθησε πάρα πολύ τα πράγματα και εδραιώθηκε στην αντίληψη όλων και στην κοινή γνώμη όλων και του κοινού και των μέσων ενημέρωσης και των επιχειρήσεων φιλοξενίας και εστίασης, αλλά και της ίδιας πολιτείας, και εύχομαι και ελπίζω αυτά που κατάφερε στην Ελλάδα να τα καταφέρει και στην Κύπρο. Πέρα λοιπόν από το πολιτιστικό στάτους το οποίο προσφέρει η γαστρονομία σε κάθε χώρα που την υπηρετεί σωστά, παίζει σημαντικό ρόλο και στην εθνική της οικονομία. Είναι το πρόσωπό της στο εξωτερικό, είναι το μεγάλο ζητούμενο του ποιοτικού γαστρονομικού τουρισμού, άρα είναι ένας τομέας πολύ σημαντικός και για τον πολιτισμό και για την εθνική οικονομία. Στα νηπιακά μας βήματα εμείς ακόμη, αλλά με την καθοδήγηση της Άννης Ηλιοπούλου και της εξαίρετης ομάδας, μόνο μπροστά έχουμε να πάμε. Άλλο που θα ήθελα να συμπληρώσω που είναι σημαντικό είναι και η εξέλιξη και η βελτίωση των προϊόντων των τοπικών, που και σε αυτόν εργάζεται πάρα πολύ το Αθηνόραμα και η Χρυσή Σκούφη. Εγώ είμαι ερωτευμένος, παιδιά, που πιστεύω με ένα υλικό το οποίο μας έχει κάνει περήφανος, που έχει βγάλει τη χώρα μας μπροστά, που έχει βγάλει την κουζίνα μας έξω από τα μέτρα της και έχει να κάνει και με την υγεία πέραν από τη γεύση. Έχει να κάνει με το ελαιόλαδο. Θεωρώ ότι είμαστε τυχεροί που στον τόπο μας ευδοκιμεί αυτό το ευλογημένο δέντρο και έχει κάνει την κουζίνα μας, για τη δική μου άποψη, διαστημική. Τα τελευταία χρόνια και με την είσοδο των νέων ανθρώπων, με το ότι έχει αλλάξει το σκεπτικό, το έχουμε προχωρήσει, θα έλεγα δεν είμαστε απλά σε καλό δρόμο, είμαστε σε λεωφόρο. Εγώ περιμένω τα αμέσως επόμενα βήματα να είναι στην καταξίωση, το πιστεύω αυτό ειλικρινά. Θεωρώ ότι η γαστρονομία είναι μέρος του πολιτισμού, έτσι, του τοπικού πολιτισμού, και γι' αυτό πρέπει να υποστηρίζεται. Δεύτερον, αναβαθμίζει το τουριστικό προϊόν. Ας μην ξεχνούμε ότι η Κύπρος είναι ένας τουριστικός προορισμός. Και τρίτον, θεωρώ βασικά ότι είναι ένα από τα κριτήρια που θα προσελκύσει κάποιον να έρθει στην Κύπρο. Και θεωρώ ότι τέτοιοι θεσμοί, όπως ο Χρυσός Σκούφος, προάγει την άμυλα. Έτσι. Οπότε θεωρώ ότι δίνει κατά κάποιο τρόπο κίνητρο για τη βελτίωση που χρειαζόμαστε. Η ποιοτική γαστρονομία προσφέρει πολιτιστικά και οικονομικά ωφέλη στο νησί. Βεβαίως, εξού και έχουμε πρεσβευτές, είμαι σίγουρη αρκετοί από αυτούς θα είναι εδώ, οι οποίοι λειτουργούν ακριβώς για να μπορέσουν να αναδείξουν και την κυπριακή κουζίνα, αλλά και την ποιότητα αυτή την οποία συζητάμε και μας κάνουν περήφανους στο εξωτερικό. Πολλές φορές όταν έχω την ευκαιρία να ταξιδεύω στο εξωτερικό, να ξέρετε ότι η Κύπρος μας μέσα από αυτούς τους ανθρώπους είναι ιδιαίτερα δημοφιλής και χαιρόμαστε κάθε φορά και είμαστε περήφανοι που μας τους παρουσιάζουν. Να αναγνωρίσουμε την προσπάθεια αυτών των ανθρώπων, ένας εξαιρετικός θεσμός, και να δώσω τα συγχαρητήρια σε εσάς, στον Όμιλο, που χρόνο με το χρόνο το αναβαθμίζει, σε αυτούς που έχουν έρθει και από την Αθήνα, από την Ελλάδα, που γνωρίζουμε πολύ καλά ότι ο αντίστοιχος θεσμός είναι και εκεί, και ξανά θερμά συγχαρητήρια σε όλους. Είναι με ιδιαίτερη χαρά έτσι που βλέπουμε εμείς οι προμηθευτές αυτών των εστιατορίων να επιβραβεύεται η προσπάθεια τους. Βλέπουμε τα τελευταία χρόνια να έχουν γίνει άλματα στον τομέα αυτό. Και πιστεύω ότι είναι σε πάρα πολύ καλά επίπεδα, δηλαδή δεν έχουμε να ζηλέψουμε κάτι από το εξωτερικό. Αυτοί οι θεσμοί βοηθούν για να βελτιωθεί η ποιότητα, για να έχουμε πιο ωραίους χώρους και νομίζω βοηθάει, είναι και μια επιβράβευση όλων αυτών που προσπαθούν. Και η γαστρονομία και η καλή κουζίνα βοηθάει επίσης και στο να αναδείξουμε τον πολιτισμό μας, αλλά είναι και κάτι πολύ πολύ καλό για την οικονομία μας. Με πολύ μεγάλη ικανοποίηση βλέπουμε για τρίτη χρονιά, όπως λέτε κι εσείς, ότι η γαστρονομία στην Κύπρο συνεχίζει να αναβαθμίζεται διαρκώς. Συνεχώς καινούργια εστιατόρια ανοίγουν με πολύ υψηλό επίπεδο και τα εστιατόρια που ήδη υπάρχουν γίνονται καλύτερα. Αυτό δείχνει ότι η απόφασή μας να ασχοληθούμε και με την Κύπρο από το 2019 σαν Αθηνόραμα και Φιλελεύθερος ήταν μια σωστή απόφαση και πιστεύουμε ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία, μέσα δηλαδή από τις βραβεύσεις των Χρυσών Σκούφων,
θα δημιουργηθεί για την εστιατοριακή σκηνή της Κύπρου ένα πρόσθετο ισχυρό κίνητρο για να συνεχίσει να εξελίσσεται με ακόμα μεγαλύτερους ρυθμούς. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Καλησπέρα σας. Το Αθηνόραμα και ο Φιλελεύθερος σας καλωσορίζουν στην τελετή απονομής των Χρυσών Σκούφων Κύπρου 2023. Σε μια βραδιά αφιερωμένη στη γαστρονομία. Σε μια βραδιά που θα αναδείξει και θα τιμήσει τα καλύτερα εστιατόρια του νησιού, αλλά και τους δημιουργούς που ξεχώρισαν και διακρίθηκαν μέσα από το φετινό γαστρονομικό σαφάρι της Γευσηγνωστικής Επιτροπής των Χρυσών Σκούφων. Οι χρυσοί σκούφοι πρεσβεύουν ό,τι και το whisky The Macallan. Την ποιότητα, την πολυτέλεια και να απολαμβάνεις αυτό που έχεις μπροστά σου. It's an honor and I feel very excited to see peers and also colleagues and also friends here gathering here and also to see the level of the hospitality and the gastronomy in Cyprus in such a high level. Τα συγχαρητήρια μας στους διοργανωτές, γιατί ακριβώς με αυτήν την εκδήλωση αναγάγουν σε τέχνη κάτι που είναι μια βασική απόλαυση της ζωής. Και κάθε ευκαιρία να προβληθούν διάφορα πράγματα λειτουργεί προς την κατεύθυνση παροχής κινήτρων, δημιουργεί δυναμική, δημιουργεί ένα ενδιαφέρον, άρα ναι, νομίζω ότι τέτοιου είδους διαγωνισμοί, τέτοια συμβάντα όντως μπορούν να συνεισφέρουν προς αυτή την κατεύθυνση.